Ήταν κάποτε στους πρόποδες ενός μεγάλου βουνού ένα χωριό που το έλεγαν Όουβι. Και ψηλά, στην κορυφή του βουνού, ζούσε ένα τέρας που το έλεγαν Τουίνκλ. Βοήθεια! Βοήθεια, άνθρωποι! Σώστε με από αυτό το τέρας! Το τέρας! Το τέρας! Βοήθεια! Βοήθεια! Βοήθεια, το τέρας! Τι έγινε? Το είδα το τέρας! Ελάτε, πρέπει να τον πάμε στο γιατρό. Είναι τραυματισμένος. Πρέπει να τον δει αμέσως, γιατρό. Ναι. Είμαι σίγουρος ότι αυτό το τέρας του Ίνκλ χτύπησε αυτό το δυστυχισμένο. Τι παράξενο, όποιος άνθρωπος ανέβει στο βουνό πέφτει από εκεί πληγωμένος. Πρέπει να ανέβουμε εμείς στο βουνό και να χτυπήσουμε μαζί αυτό το παλιό τέρας, Κύρου. Τι λες? Μη λες χαζομάρες, κύριε, είναι επικίνδυνο. Ο Τουίνκλ είναι ένα πολύ μεγάλο τέρας. Δεν βλέπεις τι παθαίνουν τόσοι άνθρωποι. Θέλεις να πάθουμε κι εμείς τα ίδια? Εγώ πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε, Κύρου. Εσύ είσαι καλός στο σημάδι και εγώ είμαι καλός στο κοντάρι. Ξέρεις, πρέπει να πάμε αποφασισμένοι ότι θα το νικήσουμε αυτό το τέρας. Θα πρέπει όμως να εξασκηθούμε πολύ πριν πάμε. Εσύ στο κοντάρι και εγώ στο σημάδι. Αυτά τα δύο αγόρια ήταν αδέρφια. Τον μεγάλο τον έλεγαν Κύρου και τον μικρό Κύρου. Ο Κύρου ήταν πολύ καλός τοξότης. Μπορούσε να σημαδέψει οτιδήποτε πολύ εύκολα. Ο μικρός, ο Κύρου, ήταν άσος στο κοντάρι. Αλλά ο Κύρου ήταν λιγάκι άγριος και λιγάκι εγωιστής. Νόμιζε ότι ήταν ο δυνατότερος από όλους. Άνθρωποι! Κάνομαι! Ο Τουίνκλ ξαναχτύπησε! Το τέρας χτύπησε αυτό το κακομοίρι. Προσοχή! Υπάρχει ένα επικίνδυνο τέρας στην κορυφή του βουνού. Μην πλησιάζετε. Λένε ότι αυτό το τέρας χτυπάει όποιον ανεβαίνει στο βουνό, έτσι άκουσα. Εγώ άκουσα επίσης ότι αυτό το τέρας έχει μονάχα ένα μάτι. Και τρώει οτιδήποτε και οποιονδήποτε βρει μπροστά του αυτό το φοβερό τέρας. Ναι, και υπάρχουν πολλά ζώα σε αυτό το βουνό. Άμα τα φάει όλα αυτό το τέρας, εμείς δεν θα μπορούμε να κυνηγήσουμε. Πρέπει κάτι να κάνουμε. Αυτό το τέρας έχει αναστατώσει τη ζωή του χωριού. Δεν είναι κατάσταση αυτή. Το πήρα, αποφασίσει να πάω. Σταμάτα, κύριε. Δεν βλέπεις πόσους ανθρώπους έχει χτυπήσει? Δεν μπορώ να περιμένω άλλο. Πρέπει να δράσω τώρα αμέσως. Κύριε, αυτό το τέρας είναι πελώριο και δυνατό. Και εσύ δεν μπορείς να τα βάλεις μόνος σου μαζί του, θα σε σκοτώσει. Μπορώ. Άσε με, σου λέω. Με αυτό το κοντάρι εγώ κάνω θαύματα. Κύριε, σου είπα δεν θα πας. Είμαστε αδέλφια. Είμαστε μόνοι μας. Δεν έχουμε γονείς. Γι' αυτό πρέπει να ακούς τον αδελφό σου και να μην είσαι απερίσκεπτος. Κατάλαβες τι σου λέω? Ένα βράδυ, μια σκοτεινή σιλουέτα έβγαινε έξω από το χωριό. Ήταν ο μικρός Κύρι. Ο Κύρι έτρεχε να ανέβει στο βουνό, εκεί που ζούσε ο Τουίνκλ, το τέρας. Κύρου, είμαι σίγουρος ότι θα σκοτώσω το τέρας. Σε παρακαλώ, μην ανησυχείς για μένα. Περίμενε και θα δεις. Θεέ μου, σίγουρα αυτό το τέρας θα σκοτώσει τον αδελφό μου. Ο Κύρου παρακάλεσε τους χωρικούς να πάνε να βρουν τον αδελφό του. Οι χωρικοί όμως φοβόντουσαν το τέρας και δεν ήθελαν να πάνε στο βουνό. Είχαν περάσει αρκετές μέρες και ο Κύρι δεν είχε γυρίσει στο χωριό. Ο Κύρου ανησυχούσε πολύ και τελικά το αποφάσισε. Ξεκίνησε για το βουνό να βρει τον αδερφό του. Κύριε, έρχομαι. Σε λίγο θα είμαι κοντά σου. Έρχομαι. Ο δρόμος από το χωριό στο βουνό ήταν αρκετά μεγάλος. Αυτό όμως δεν το σκεφτόταν ο Κύρου. Η μοναδική του σκέψη ήταν ο Κύρι, ο αδερφός του. Κάτι βλέπω εκεί
έρχεται ο Κύριου αδελφός μου ή το τέρας. Θα ανέβω. Θα ανέβω. Ο Κύρου σκαρφάλωνε τα απότομα βράχια με μεγάλο θάρρος. Γλίστρισε. Έπεσε, αλλά προσπάθησε ξανά. Χτύπησε, αλλά συνέχισε. Και τελικά έφτασε στην κορυφή. Το τέρας θα σκοτώσει τον Κύρι. Ελπίζω το βέλος να μην χτυπήσει τον Κύρι αντί για το τέρας. Θεέ μου, βοήθησέ με σε παρακαλώ να μην αστοχήσω. Τα κατάφερα. Κύριε, είσαι καλά? Ηλίθιε, τι έκανες? Πες μου γιατί τον σκότωσες, Κύρου. Γιατί? Για να μην σκοτώσει εσένα, αδελφέ μου. Έπρεπε να τον προλάβω πριν σε σκοτώσει, κατάλαβες? Δεν θα με σκότωνε, Κύρου. Πώς το σκέφτηκες αυτό? Εκείνος με βοήθησε όταν με δάγκωσε ένα φαρμακερό φίδι. Μου έσωσε τη ζωή μου. Σου έσωσε τη ζωή? Ο Τουίγκλ είναι ένα καλό καρδοτέρας. Ναι. Πώς αισθάνεσαι, Τουίγκλ? Πώς αισθάνεσαι? Το μόνο που ήθελα να έχω φίλους. Οι χωρικοί έπεφταν μόνοι τους από τα βράχια από το φόβο τους που τον έβλεπαν. Ο Τουίγκλ δεν πείραξε ποτέ κανέναν. Ναι, Κύρου, κανέναν. Λυπάμαι, αλλά δεν μπορούσα να το φανταστώ αυτό. Όλοι νομίζουμε για σένα ότι είσαι ένα επικίνδυνο τέρας. Ο καθένας όταν βλέπει κάτι που δεν είναι όμοιο με εκείνον φοβάται. Σε μένα φαίνεστε τέρατα εσείς. Φοβόμουν τόσο πολύ που κρυβόμουν στο βουνό. Άνοιξε τα μάτια σου, Τουίγκλ. Πόσο θα ήθελα να γνωριζόμαστε νωρίτερα. Είμαι σίγουρος ότι θα γινόμαστε οι καλύτεροι φίλοι. Θα περνούσαμε τόσο όμορφα. Όμορφα. Ο Κύρι και ο Κύρου έκαψαν τον Τουίγκλ στο βουνό και έφτιαξαν και ένα τάφο. Στο δρόμο της επιστροφής ανακάλυψαν ότι το βουνό δεν ήταν πια τρομερό, αλλά ήσυχο και φιλικό. Αντίο, Τουίγκλ! Αντίο! Από τότε κάτι λάμπει εκεί, στην κορυφή του βουνού. Θα είναι σίγουρα ο Τουίγκλ.